κύπρια ερμηνεύτρια Μαριάννα Παπαμακαρίου. Κυριακή 31 Μαΐου, η αγαπημένη Πάολα με την εκρηκτική σκηνική της παρουσία. Δευτέρα 1η Ιουνίου, λαϊκοί ποιητές και διαγωνισμοί τσατιστών, ερωτικών τραγουδιών και ποιημάτων. Γιορτή ψαριού, φεστιβάλ νερού, παραδοσιακή χορή, πλούσια διασκέδαση. Κατακλυσμός, γιορτή ψαριού και φεστιβάλ νερού στην Αγία Νάπα. Σας περιμένουμε. Χορηγός επικοινωνίας, ΡΙΚ. Οπότε στις 9 Ιουνίου στις 9 ακριβώς το βράδυ, εδώ στη συχνότητα του ΡΙΚ. Έτσι, Βασιλική μου, σωστά. Ανοίγουμε την καρδιά μας για αυτούς που την έχουν πραγματικά ανάγκη. Ας μιλήσει και φέτος η καρδιά μας. Πρέπει να πούμε κάτι για το πλούσιο καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Και για το τηλεφωνικό κέντρο που θα είμαι εγώ. Παιδιά, είπαμε τα τούτα. Γνωστά, χρειάζεται. Άρα τελειώσαμε. Λογικά ναι. Εγώ νομίζω να περάσουμε ακόμα μία φορά το σλόγγαν, να το τελειοποιήσουμε και φύγαμε. Συμφωνούμε, πάμε. Με το δικό μου Q, Βέβαια. Και 3, 2, 1, πάμε. Ας μιλήσει και φέτος η καρδιά μας. Τέλεθον 2026. Μια μεγάλη βραδιά προσφοράς, στήριξης και αγάπης για τους ασθενείς με μυϊκές και νευρομυϊκές παθήσεις. Τρίτη, 9 Ιουνίου, στις 9 το βράδυ, από το ΡΙΚ. Ας μιλήσει και φέτος η καρδιά μας. Κατάλληλο για γενική παρακολούθηση.